Καλησπέρα φίλοι μου. Μετά από παρότρινση και ερωτήσεις φίλων για κάτι σε μικρότερο τριπλάρι, σε αυτό που φτιάχνω εγώ, για μικρότερα θυράματα όπως είναι τα λιθρίνια, σκαθάρια, σαργί, κάθισα λοιπόν, έφτιαξα και με μικρότερο εννοείται βαρύδι και είναι αυτό εδώ το καινούριο τριπλάρι για μικρότερα θυράματα με αγκιστράκια 1 και 2, με τη λογική του μεγάλου τριπλαριού. Με σειρώμενο μολύβι. Αυτό είναι στα 80 γραμμάρια. Αυτά είναι 60, κανονικά, με ματάκια, κόκκινο και πήρα και γαρίδες από 7 έως 10 πόντους. Είναι πάρα πολύ φθηνή, πολύ οικονομική γαρίδα, πάρα πολύ ωραία γαρίδα, κοιτάξτε την πόσο γυαλιστερή και πόσο ωραία, με τη διαδικασία της γλυκερίνης πάλι, μια τεχνική και ένα δόλμα που τουλάχιστον στα ψάρεμα του φαγκρίων που την ψαρεύω εγώ είναι απίστευτα αποδοτική. Δεν έχει αποδώσει κανένα από τα υπόλοιπα δολώματα που έχω δοκιμάσει τόσο πολύ. Πιάνω και με άλλα δολώματα, αλλά όχι όπως τη γαρίδα. Τη δούλεψε και τη συγκεκριμένη, μετά που έφτιαξα την αρματοσιά σε λιθρίνια, με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Είναι πολύ δελαστικό δόλωμα, έτσι, κακά τα ψέματα. Ειδικά τα μεγάλα λιθρίνια τρελαίνονται, περιοχές που κρατάνε, σκαθάρια, τσιπούρες, ειδικά η τσιπούρα, αν το λειτουργήσει καθαρά σαν σειρώμενο και όχι με ανακτήσεις, όπως ψαρεύω εγώ τα λιθρίνια και τους σαργούς, γιατί εδώ στην περιοχή μας δεν έχει σκαθάρια, είναι καταπληκτικό και δολώνεται με την ίδια ακριβώς διαδικασία. Κόβουμε την ουρίτσα πίσω, το φτερό και το αγγίζεις προς το μολύβι στην κορυφή, στην ουρά, το άλλο αγκιστράκι στη μέση και το τρίτο θα πιάσει σώμα και κεφάλι. Κοιτάξτε. Ένα φοβερό δόλωμα, μικρούλες γαρίδες, υπάρχουν στο εμπόριο και σε κατεψυγμένες και κατεψυγμένοι, αλλά και φρέσκες. Είναι πάρα πολύ φθηνές. Με τη διαδικασία της γλυκερίνης δεν χαλάνε ποτέ. Έχετε πάντα, όσο θέλετε, 1 κιλό, 2 κιλά, όσο κιλά θέλετε μέσα στο ταπεράκι σας. Τις παίρνετε μαζί, τις ξαναγυρίζετε σπίτι και έχετε ένα υπέροχο δόλωμα. Ελκύει πάρα πολλά ψάρια. Και η συγκεκριμένη αρματοσιά, πιστέψτε με, δουλεύει πάρα πολύ καλά με αυτόν τον τρόπο. Με την ίδια τεχνική που ψαρεύω τα μεγάλα φαγκριά και γενικά τα φαγκριά. Με το μολυβάκι μας, και θεωρώ ότι και σε περιοχές που κρατάνε τσιπούρες και σκαθάρια, επειδή αυτά τα δύο ψάρια δεν υπάρχουν σε εμάς εδώ πέρα, θα δουλέψει πάρα πολύ καλά. Στο σαργό δουλεύει καλά. Όταν ξέρετε μέρη που κρατάνε σαργούς, να το δουλεύετε με πολύ σιγανή ανάκτηση, γιατί το δόλωμα είναι πάρα πολύ δελαστικό. Αυτό το δόλωμα δεν παίρνει τίποτα μπροστά για μένα. Ούτε σιλικόνες, ούτε τεχνητά, ούτε οτιδήποτε άλλο. Μια γαρίδα πανέμορφη, πολύ γυαλιστερή. Αυτά φίλοι μου. Αν θέλετε κάποιες περισσότερες πληροφορίες, στείλτε μου προσωπικό μήνυμα να σας εξηγήσω ό,τι θέλετε. Γεια σας.